Καλώς ορίσατε στο channel μου και αυτό είναι ένα βίντεο για τον πώς το λέει το σερβερ? Θα το βάλουμε λίγο αργότερα το όνομα. Okay. Είναι ένα σερβερ που έχει γίνει καινούριος. Οπότε βλέπετε είναι πολύ ωραίος. Μιλάμε με τον owner, με τους owners, John και John, ναι, Και υπογράφει, και Mike Λιανός. Πέθανε. όχι. Όχι ρε, εδώ είμαι. Α, εδώ είναι. Αυτό είναι το spawn. Δεν είναι τόσο αυτή τη φορά. Έχουν ρίξει πολύ κόπο τα παιδιά. Free items, ωραία. Θα τα χρησιμοποιήσω αργότερα. Οι owners, οι admins, moderators, οι adverlagers, οι advertisers, οι bosses και οι assassins. Βλέπετε έχουν βάλει και τα Skypes από δίπλα για να τους αντάρετε. Το βάλω και στο description. Τώρα θα λαγκάρω. Και εδώ είναι τα donates. Ναι. Σχετικά με αυτά, έχουμε και Skype, οπότε μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Το όνομά μου είναι αυτό και θα το έχει και ο John στο description. Ναι, στο Δεν description. κάναμε λαγκάρα τόσο. Εδώ έχουν φτιάξει ένα μικρό καφέ. Πάμε μέσα. Με τα λαγκάρα και τόσο. Για να χαλαρώνουμε, εδώ πέρα. Είναι ένα πολύ μικρό χαλαρό καφέ. Εδώ, με το κουμπάκι εδώ μπαίνεις και βγαίνεις. Ποιο κουβά? Α, το κουμπάκι λέω. Το κουμπάκι. Το κουβά. Πώς να... Κάτσε γιατί λαγκάρω τρελά. Αυτό τι είναι? Ποιο? Αυτό εδώ. Αυτό εδώ το John, δεν ξέρω. Εγώ δεν το Α, ψάξα. αυτό. Ναι. Βασικά αυτό δεν ξέρω τι είναι. Μπράβο. Σταύλος. Προήλας. Κάθε Αυτό, αυτή είναι το enchantment table και το anvil τους. Ναι, μετρό. Τώρα τα διαβάζω, μην παρεξηγήσετε. Βγαίνοντας έξω, αλλά όχι πάνω στα glowstone, θα δούμε ένα πράγμα που λέει free cookies. Και από εδώ και πέρα αρχίζει η ιστορία που είστε Από εδώ μόνοι είναι, σας και το είναι και wilderness. από εδώ μια πινακοθήκη. John, από εδώ είναι μια πινακοθήκη. Εδώ είναι, θα σας δώσει αυτά, λογικά θα σας δώσει ένα τέτοιο John. Άμα είστε admin και τέτοια, να αλλάζετε το όνομά σας σε περίεργα πράγματα. Μπου και μην μπερδεύεις John. Να είχαν τάλ και τέτοια περίεργα. Και πάω στοίχημα ότι ο Χαζούλης είναι ο John. Α, όχι. Ναι, Ο John βγήκε. εγώ ήμουν. Τέλος πάντων, εσείς μπορείτε να κάνετε ένα βίντεο και θα γίνετε advertiser. Και το Κάθε 50 advertiser... views ένα άτομο που γίνεται advertiser. Και κάθε φορά που βλέπετε αυτό το ναι. βίντεο, ένας μικρός μονόκερος γεννιέται στον κόσμο. Ναι, Και κάθε φορά που κάνετε subscribe. Αυτό ήταν από εμάς. Και θα βάλω και το IP στο description, μα δεν το ξεχάσω. Και άμα έχετε support θα σας στείλω και το όνομα του John, θα σας στείλω και το δικό μου Skype. Αυτά. Καλή αντίο σας. Πες αντίο ρε. αντίο!